Άντονι Πέρκινς στο ψυχό, ναι, τίποτα, 1-0 είναι. Δεν είχε και μαλλί να κουνάει. Ναι, δεν είχε, κατάλαβες. Ναι. Και το μάτι το λοξό της Μελέτη, αυτό με τρομάζει. Και με τον Τζακ Νίκολσον έχει ταιριάξει στη λάμψη το μάτι της. Ναι. Και με τον Άντονι Πέρκινς. Ναι. Δεν ξέρω, παιδιά. Τι? Είναι. Το βλέμμα αυτό. Συμφωνείς εσύ, όταν είναι κάνεις την καλή, τώρα αρχίζεις. Γυρνάει τώρα. τώρα. Αυτό. Εδώ. Αυτό που κοιτάει και λοξάκι, αυτό. Αυτό με σκιάζει. Πολύ σκιακτικό, μες στη νύχτα να το δεις τελείωσε. Μετανοείται. Λοιπόν.